Η άτυχη Αντζελίνα είχε προσπαθήσει να βάλει τέλος στη ζωή της λόγω της καταπίεσης που δεχόταν από τον πατέρα της. Μάλιστα εξαιτίας αυτού του γεγονότος που έλαβε χώρα σε χρόνο προγενέστερο του εγκλήματος, είχε απευθυνθεί στην κοινωνική υπηρεσία, είχε δει κοινωνική λειτουργό και εμείς έχουμε ζητήσει ως πολιτική αγωγή η σχετική έκθεση της κοινωνικής λειτουργού να συσχετιστεί με την ποινική δικογραφία προκειμένου να δοθεί άπλετο φως στον χρόνο τον προγενέστερο της εγκληματικής συμπεριφοράς του πατέρα εις βάρος της άτυχης κοπέλας. Γνωρίζω ότι το κορίτσι έπειτα από αυτό το γεγονός απευθύνθηκε στις αρχές, ζήτησε εισαγγελική παραγγελία και ζήτησε την προστασία των αρχών προκειμένου να προστατευτεί από τον πατέρα της. Υπάρχει σχετικό έγγραφο στη δικογραφία. Επιπρόσθετα, περιμένουμε και τα εργαστηριακά αποτελέσματα τις επόμενες ημέρες, καθώς αν έχει ληφθεί βιολογικό υλικό και υπάρχει αρκετό υλικό το οποίο έχει συλλεγεί από την ιατροδικαστή Κέρκυρας, την κυρία Κούση, και περιμένουμε και τα εργαστηριακά αποτελέσματα προκειμένου να διακριβωθεί, αν και εφόσον τελέστηκε και κάποιο περαιτέρω ποινικό αδίκημα εις βάρος της άτυχης κοπέλας.